Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Roblox όπως βλέπετε. Και έχω φωνάξει την ξαδέρφη μου για να παίξουμε μαζί της επειδή παίζει 3 ολόκληρα χρόνια. Πάμε να αρχίσουμε. Θα γίνουμε ληστές σήμερα. Και έχω βάλει αυτό το μάγικο το ωραίο το ζόμπι και η Νεφέλη, η ξαδέρφη μου, έχει βάλει αυτό το πολύ ωραίο. Αυτή εδώ μπροστά μου βάλει αυτό το πολύ ωραίο. Πάμε να αρχίσουμε να ληστεύουμε σπίτια. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτή τη μάγικη ωραία μας μηχανή. Όπα, τι. Περιμένετε. Ωραία. Έλα εδώ. Έλα στη μηχανή μου. Ανέβα. Ωραία, καθίσαμε. Πού να ξεκινήσουμε, βασικά, όχι. Δεν χρειάζεται να καθίσεις, σήκω. Α, ναι, έχω σπίτι όπως βλέπετε εδώ. Σε 2 λεπτά θα μπορώ να αλλάξω και όλα πάμε στο σπίτι μας. Νεφέλη, πήγαινε και εσύ στο σπίτι σου. Είναι απέναντί μου η Νεφέλη, το σπίτι της. Το σπίτι της είναι αυτό, το σπίτι μου είναι αυτό εδώ. Μπήκα μέσα. Μπήκα. Τι σπιτάρωνα είναι αυτή, ρε. Τέλειο. Να ρωτήσω. Τι. Παιδιά, της πήραμε τα λεφτά από το χρηματοκιβώτιο. Συγγνώμη. Όπα ρε, μπήκε κάποιος στο σπίτι σου γρήγορα. Κλείσε, κλείδωσε. Έχει μπει μέσα. Κάτω μπαν. Είναι ένας τύπος αυτός. Τον είδες? Δεν πρόλαβα. Καλά, δεν πειράζει, κλείσε. Κλείδωσες. Είναι ανοιχτή η πόρτα, ρε. Το ξέρω. Κλείδωσε την ώρα που είναι ανοιχτή. Ξεκλείδωσε. Ένα. Ξεκλείδωσε. Μέσα. Ωραία, τώρα. Όχι, μη. Αυτά είναι τα σπίτια μας. Πάμε και στο δικό μου. Βασικά, όχι, δεν χρειάζεται. Πάμε τώρα να δούμε. Τέλεια. Πάμε στο house 19. Φαίνεται ωραίο για κλέψιμο. Πάμε στο 19. Ωραία, πάμε στο σπίτι 19. Έλα εδώ πέρα. Ωραία. Πήγες? 19 πες. Ναι. Πάμε στο 10. Όχι το 11. 12, 13. Εκεί. Πάτα. Ήρθες. Έλα. Α, ξέρω να μην έναν τύπο που γυρίζει κατευθείαν στην πατά. Ποιος? Ρε, τι μπήκες εκεί μέσα. Έχουμε πάρει τα πράγματα που χρειάζεται για να Νομίζω λύσουμε. μπαίνουν καλά τα σπίτια. Εκεί έβαλα ένα καλό. Ανέβα. Εκεί πάνω το κόκκινο, δεν το βλέπεις. Μπήκα. Παιδιά, μπήκαμε στο σπίτι. Τώρα πρέπει απλώς να πάμε να το ληστέψουμε. Ωραία, δικά. Λοιπόν, πάμε από εδώ πέρα. Δεν είναι. Πάμε εδώ. Εγώ ξέρω πώς έχει κοιμηθεί. Εδώ πέρα. Εσύ είσαι εδώ πέρα που κοιμάται ή όχι? Είσαι αυτή που κοιμάται? Σίγουρα? Για σήκω πάνω. Δεν είσαι αυτή που κοιμάται. Θα με κάνει μπαμ. Σε έκανε? Όχι. Εμένα προσπαθεί. Δεν θα με πιάσει όμως. Έβγαλε το σπίτι του. Ναι. Πάμε εδώ πάνω, σε αυτήν εδώ τη σπιταρώνα. Παίζει αυτός ο τύπος να έχει πληρώσει Robux. Ο τύπος είναι τύπης. Δεν είναι Βίλα είναι αυτό, δεν είναι σπίτι. Ωραία, έλα. Έχουμε αλλάξει περιοχή. Στο Crown έχουμε πάει. Έχουμε πάει στο Crown τέτοιο. Ωραία. Κοίτα τη σπιταρώνα. Οκ, δεν μπορούμε να μπούμε. Λογικό να το έχει κλειδώσει. Αυτό εδώ δεν μπαίνει.
Εδώ. Ούτε. Ούτε. Εδώ. Βγάλω το. Εδώ, ναι. Ναι. Το έκανα. Πάπα. Κοιμόμουν. Έλα, ναι. Όχι, δεν μπήκε καλά. Δεν μπήκε τόσο καλά. Αν μπήκε μόνο το μοτράκι. Ναι. Εδώ. Όχι. Το άκουσες. Μου πήρε λεπτά κάποιος. Παίζει. Δεν το κλείδωσες. Κλείδωσε. Όχι, κλειδωμένο. Για εμάς. Στα πήρα. Δεν πειράζει, μωρέ. Σου πήραν λεφτά. Ναι. Ναι, το έκανα. Εσύ το κάνεις. Ναι. Βάλαμε. Ποιο? Έλα από εδώ, δεν θα συνεχίσω. Ναι, δεν μπορώ να ανέβω τόσο ψηλό που το έβαλα. Α, το βάλω. Περίμενε. Είναι χαμηλά. Πού? Τέλεια. Μπήκα. Είναι απίστευτο. Είναι απλά απίστευτο. Επίσης παίζει να είναι κρυμμένο το χρηματοκιβώτιο της κάπου που δεν ξέρει κανείς. Παίζει το χρηματοκιβώτιο. Αυτό. Ούτε εγώ ξέρω που είναι το χρηματοκιβώτιο μου. Βασικά ξέρω. Ή ήξερα. Τώρα δεν ξέρω. Πού λες να είναι? Μπήκες. Στο Πώς χρηματοκιβώτιο. μπήκες, ρε φίλε. Πες μου τι είναι αυτό. Άνε. Πες μου τι είναι αυτό. Για να Δεν δούμε. μπορώ να μπω. Δεν μπορείς να μπεις. Δεν είναι αυτό. Όχι. Όχι, ascensor, τέλεια. Πάμε κάτω. Έλα, πάμε κάτω. Α, ναι. Πάμε κάτω. Ρε, γιατί δεν πάει κάτω? Πάμε κάτω, σου λέμε. Δεν πάει κάτω. Πάμε πάνω. Τώρα μιλάς. Δεν μου βάζεις εσύ από μέσα. Μιτζή. Δεν μου βάζεις. Ναι, έλα να δεις λίγο. Έλα, δες λίγο την οθόνη μου. Έλα εδώ. Έλα στο στούντιο. Κοίτα λίγο τι τύπησα το πάνω μέρος. Κοίτα εδώ τι έχει. Αντσαντσέρ. Κοίτα εδώ λίγο. Και μόλις το βρήκα. Ώρα να το Θα ανατινάξω. περιμένεις. Μα δεν και εμένα πω. Κάνεις πλάκα. Είναι σίγουρο ότι είναι το χρηματοκιβώτιο. Δεν ξέρω. Απλά σκάω τι βρω. Σκάω ότι νομίζω ότι είναι χρηματοκιβώτιο. Πού αλλού μπορεί να είναι, ρε φίλε, δηλαδή? Πιο πάνω. Είναι το κρεβάτι του. Τι? Το κρεβάτι της. Αυτό είπα. Κάτω. Δεν ανεβαίνει. Πιο πάνω δεν έχει. Θα μας τρελάνει. Δεν έχει χρηματοκιβώτιο. Δεν έχει χρηματοκιβώτιο αυτή. Είναι κάπου μέσα σε κανέναν τοίχο. Παιδιά, τι γίνεται? Ακριβώς, αυτό είναι ντουζ. Τι? Δεν καταλαβαίνω τίποτα από τι γίνεται. Πάμε λίγο κάτω. Δεν μου έχεις ανοίξει ακόμα. Ναι, τώρα. Ωραία, πείτε παιδιά ότι μπήκαμε εδώ μέσα. Τώρα, πού πάμε για να βρούμε το χρήμα? Τι να σου ανοίξω? Δεν μπορώ, δεν μπορώ στην μπαρ. Πού είσαι ακριβώς? Τι? Πού είναι η πόρτα? Ναι, Ακριβώς είδα. ναι. Ακριβώς από αυτό το πλάι. Από εκεί που μπήκαμε. Όχι από κλειστά. Κάτσε, σου βάζω sleep εδώ. Όχι. Λάθος. Τώρα, όχι. Το βλέπεις το sleep. Ναι. Κάτσε εκεί. Όχι. Πιο κάτω. Εδώ. Όχι. Εδώ. Όχι. Α, ναι, το βάλες. Μπες. Εγώ το βάλω. Ναι, είναι μέσα. Μπες. Περίμενε. Κάτσε να σε βάλω. Δεν ξέρω να μπαίνω. Άσε με. Ξέρω να μπαίνω. Κάτσε λίγο. Περιμένε λίγο. Μπήκες. Όχι. Μπήκες. Μπήκες.
Παιδιά, μπήκε η Νεφέλη, επιτέλους. Μας από 10 χρόνια περίμενα να ανοίξει. Τι, δεν έχω Wi-Fi. Α, έχω. Γιατί μου λέει ότι δεν έχω. Αυτό είναι χαλιά. Δεν έχω Wi-Fi. Περιμένετε. Θα σε κάνω τέτοιο. Μου φύγε το σπίτι τώρα. Τέλεια. Join. Σε μένα. Ναι, εσένα. Όμως τώρα θα μπω στην αρχή. Τι δουλειές. Αναλύσεις. Πάτα κάτω. Δεν είναι. Πάνω. Πάνω είναι τέλεια πάντως. Εμείς παιδιά περιμένουμε. Όχι. Παιδιά, και με αυτό το bug θα τελειώσει το σημερινό μας βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε like στο βίντεο, γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να ξανακάνουμε βίντεο Roblox με την ξαδέρφη μου και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.